Η νεροποντή χτύπησε τις πλαγιές της Πίνδου τόσο ξαφνικά, λες και κάποιος εκεί ψηλά αναποδογύρισε ένα γιγάντιο βαρέλι με παγωμένο νερό. Μισή ώρα πριν, εγώ, η Ελένη, περπατούσα ανέμελα σε ένα στενό μονοπάτι, εισπνέοντας το πικάντικο άρωμα του θυμαριού και της υγρής. Το ελαφρύ λινό μου φόρεμα, σε ένα ξεθοριασμένο γαλάζιο χρώμα που μόλις έφτανε ως τα γόνατα, χάιδευε δροσερά το δέρμα μου, ενώ τα παλιά δερμάτινα σανδάλια μου, δεμένα με λουριά γύρω από τους αστραγάλους, φάνταζαν τα ιδανικά παπούτσια για μια καλοκαιρινή βόλτα. Εγώ, μια 19χρονη φοιτήτρια από τη Θεσσαλονίκη, που είχα αποδράσει από τη βούη της πόλης, ένιωθα τον κόσμο να χωράει ολόκληρο στα βήματά μου. Αλλά ο ουρανός, καθαρός και ψηλός, μέσα σε λίγα λεπτά έγινε μολυβένιος. Οι πρώτες σταγόνες φάνηκαν σαν παιχνίδι, μα σε μια στιγμή ένας τείχος νερού έσβησε το μονοπάτι, αναγκάζοντας τα αιωνόβια πεύκα και τις οξιές να χορεύουν κάτω από τις μανιασμένες ρηπές του ανέμου. Το φόρεμά μου μουσκεψε αμέσως, κολλώντας πάνω στο σώμα μου και προδοτικά σχεδιάζοντας κάθε καμπύλη. Τα μαλλιά μου μετατράπηκαν σε μπερδεμένες σκούρες τούφες που έσταζαν στο πρόσωπό μου. Είδα ένα αγρόκτημα, επειδή μια στραπή το ξέκοψε για μια στιγμή από το σκοτάδι. Ένα χαμηλό, πέτρινο σπίτι, μια βεράντα με ένα σχοινί για τα ρούχα και σκούρες σιλουέτες δύο στραβωμένων μιλιών. Χωρίς δεύτερη σκέψη, έτρεξα. Η λάσπη πιτσιλούσε τις γάμπες μου, ενώ τα λεπτά λουριά των σανδαλιών μου έσκαβαν το δέρμα. Χτύπησα τη βαριά, δρύινη πόρτα με τις αρθρώσεις στο δαχτύλο μου. Στην αρχή δειλά, μετά απεγνωσμένα. Η πόρτα μισάνοιξε, και είδα μάτια φωτεινά, σχεδόν γκρίζα, έκπληκτα, σαν να μην είχαν συνηθίσει σε επισκέπτες. Πρέπει να έμοιαζα με ένα βρεγμένο μέχρι το κόκαλο σπουργίτη. Μπορώ, ψιθύρισα, δείχνοντας προς τη βεράντα. Απλά να περιμένω να περάσει. Ο άντρας σώπασε για ένα δευτερόλεπτο, σαν να έψαχνε στη μνήμη του την κατάλληλη κίνηση. Μετά άνοιξε διάπλατα την πόρτα και έκανε ένα βήμα στην άκρη. Μπήκα μέσα. Το σπίτι μύριζε ξύλο, αποξηραμένα βότανα και καθαριότητα. Στο τραπέζι της κουζίνας υπήρχε ένα μπολ με αυγά και ένα καρβέλι χωγιάτικο ψωμί, σκεπασμένο με μια κεντυμένη πετσέτα. Όλα ήταν απλά, αντρικά ασκητικά, αλλά απίστευτα ζεστά. Πάρε, μουρμούρισε, δίνοντας μου μια χοντρή, βαμβακερή πετσέτα και ένα μεγάλο, φανελένιο πουκάμισο. Ήταν καθαρό και μύριζε απλό, σπιτικό σαπούνι. Παρατήρησα πως έτρεμε το χέρι του, μια τεράστια, ροζιασμένη παλάμη εργάτη. Αυτό το μείγμα μηχανίας και φροντίδας με συγκίνησε. Το μπάνιο είναι εκεί, αν θέλεις. Έγνοιασα καταφατικά. Στο μικρό μπάνιο, ένας παλιός καθρέφτης μου επέστρεψε την εικόνα μιας άγνωστης. Κοκκινισμένα μάγουλα, λαμπερά μάτια, δέρμα με ανατριχύλες. Έβγαλα από πάνω μου το κρύο φόρεμα και το κρέμασα στην πλάτη μιας καρέκλας. Το πουκάμισό του αποδείχθηκε τεράστιο, κρύβοντας με σχεδόν μέχρι τη μέση των μυρών. Τα φαρδιά μανίκια χρειάστηκε να τα γυρίσω αρκετές φορές. Τύλιξα τα μαλλιά μου στην πετσέτα και για μια στιγμή απόλαυσα τη σειρή, σχεδόν ζεστή σιωπή του δωματίου, όπου κανείς δεν με ήξερε. Ξυπόλυτη, επέστρεψα στην κουζίνα. Στεκόταν δίπλα στο τζάκι, κρατώντας αναποφάσιστα στα χέρια του ένα παλιό μπρίκι. Βλέποντας με, απέστρεψε το βλέμμα του και έδειξε. Έβαλα νερό για τσάι του βουνού, και έχω και τραχανά από χθες, αν δεν σε πειράζει. Χαμογέλασα. Συ ευχαριστώ. Κάθισα σε μια καρέκλα κοντά στη φωτιά. Έξω, η καταιγίδα χτυπούσε τα παράθυρα με μια πρωτόγονη μανία. Μέσα, ο ατμός από τον μπρίκι γέμισε τον αέρα με μια απλή και καλοσυνάτη μυρωδιά. Με λένε Ελένη, είπα, για να πάψει η σιωπή να είναι ξένη. Δημήτρης, απάντησε, λες και δεν είχε συνηθίσει να προφέρει το όνομά του φωναχτά. Το ρεύμα τρεμόπαιξε και κόπηκε. Το δωμάτιο βυθίστηκε στο μισοσκόταδο, φωτισμένο μόνο από τις γλώσσες της φωτιάς στο τζάκι. Έχω κεριά. Η φωνή του για πρώτη φορά ακούστηκε πιο σίγουρη. Άναψε μερικά χοντρά, μελισσοκέρινα κεριά, και το δωμάτιο μεταμορφώθηκε. Στο τρεμάμενο φως τους, το πρόσωπό του έγινε πιο καθαρό. Οι ρητίδες στις άκρες των ματιών του πρόδιδαν τα χρόνια που πέρασε κάτω από τον ήλιο. Η κοντή του γενιάδα ήταν περιποιημένη, και στα μάτια του διάβαζε στη συστολή κάποιου που είχε συνηθίσει να μιλάει περισσότερο με τα ζώα παρά με τους ανθρώπους. Ήταν πάνω από 40. Αυτό δεν φαινόταν τόσο στις ρητίδες, όσο στον τρόπο που στεκόταν στα πόδια του, στους φαρδείς, δυνατούς του ώμους. Εκείνη τη νύχτα κοιμήθηκα στο δωμάτιο των φιλοξενουμένων, σε ένα κρεβάτι με κολαριστά σεντόνια που μύριζαν αγριολούλουδα. Είχε αφήσει στο κομοδίνο μια κανάτα με νερό και ένα παλιό, μάλινο πουλόβερ, σε περίπτωση που κρύωνα προς το πρωί. Αποκοιμήθηκα κάτω από το μονότονο ήχο της βροχής, ακούγοντας τα τριξίματα του παλιού σπιτιού, και ένιωθα απόλυτα ασφαλής, λες και αυτός ο σιωπηλός,
αμήχανος άντρας με τα καλά μάτια ήταν πιο αξιόπιστος από οποιοδήποτε τείχος φρουρίου. Με ξύπνησε η μυρωδιά του καπνού από το τζάκι και του φρεσκοκομμένου τσαγιού του βουνού. Η βροχή εξακολουθούσε να χτυπά ρυθμικά τη στέγη, αλλά όχι πια με μανία, αλλά με μια κουρασμένη επιμονή. Το δωμάτιο ήταν δροσερό. Τυλίχτηκα πιο σφιχτά στην τεράστια φανελένια του μπλούζα, η οποία κατά τη διάρκεια της νύχτας φαινόταν να έχει ποτιστεί ακόμα περισσότερο με τη μυρωδιά του, μια μυρωδιά τραχιά, αντρική, μυρωδιά ξύλου και καθαριότητας. Κατεβαίνοντας ξυπόλυτη την τρίζουσα σκάλα, το βρήκα στην κουζίνα. Καθόταν στο τραπέζι και ακόνιζε τη λεπίδα ενός μικρού μαχαιριού, με το κεφάλι σκυμμένο. Το φως από τη λάμπα πετρελαίου έπεφτε στα δυνατά του χέρια και πάγωσε στο κατόφλι, παρακολουθώντας τις συγκεντρωμένες, λιτές του κινήσεις. Τα ροζιασμένα δάχτυλα, που έμοιαζαν φτιαγμένα για σκληρή δουλειά, κινούνταν με απίστευτη επιδεξιότητα και τρυφερότητα πάνω στην πέτρα. Σήκωσε το κεφάλι του, νιώθοντας το βλέμμα μου, και για μια στιγμή φάνηκε να χάνει την ισορροπία του. «Καλημέρα. Ο τραχανάς είναι έτοιμος. Με άγρια μύρτιλα». Πρωινό φάγαμε σχεδόν σε απόλυτη σιωπή, αλλά ήταν μια διαφορετική σιωπή, όχι αμήχανη, αλλά γεμάτη. Τον παρακολουθούσα πως έτρωγε, πως κρατούσε το κουτάλι στο τεράστιο χέρι του, και προσπαθούσα να φανταστώ τη ζωή του. «Πάντα εδώ ζείτε?» ρώτησα. Έγνεψε καταφατικά, χωρίς να σηκώσει τα μάτια από το πιάτο του. «Πάντα. Πρώτα με τους γονείς μου, τώρα μόνος». Τη λέξη «μόνος» την είπε τόσο συνηθισμένα, αλλά εγώ άκουσα μέσα της χρόνια ολόκληρα σιωπής. Το μεσημέρι η καταιγίδα κόπασε λίγο, και βγήκε στη βεράντα για να στερεώσει ένα ξύλινο πάντζουρι που είχε χαλαρώσει από τον άνεμο. «Θα με βοηθήσει να το κρατήσεις από την άλλη πλευρά?» με ρώτησε. «Πρέπει να το πιέσεις δυνατά». Πλησίασα στο παράθυρο από μέσα. Το πρόσωπό του βρέθηκε μερικά εκατοστά από το δικό μου, χωρισμένο μόνο από το λεπτό τζάμι. Μπορούσα να δω κάθε ρητίδα γύρω από τα μάτια του, τις σταγόνες της βροχής στις βλεφαρίδες του, το σοβαρό, συγκεντρωμένο του βλέμμα. Δούλευε, κι εγώ, ξεχνώντας να αναπνεύσω, τον κοιτούσα, και μου φαινόταν ότι δεν έβλεπα απλώς έναν άντρα που επισκέβαζε ένα παράθυρο, αλλά ολόκληρη τη ζωή του επίμονη, μοναχική, αληθινή. Όταν επέστρεψε στο σπίτι, βρεγμένος και μυρίζοντας βροχή, άπλωσε το χέρι για το σφυρί που κρατούσα, και τα δάχτυλά μας ακούμπησαν τυχαία. Το δέρμα του ήταν κρύο από τη βροχή, αλλά εμένα ήταν σαν να με χτύπησε ηλεκτρικό ρεύμα. Τράβηξε αμέσως το χέρι του, σαν να κάηκε, και τα μάγουλά του κοκκίνησαν. Το βράδυ, καθώς το σούρουπο πύκνωνε, καθόμασταν δίπλα στο τζάκι. Το ξερό μου φόρεμα κρεμόταν σε μια καρέκλα, αλλά δεν ήθελα να το φορέσω. Μέσα στο πουκάμισό του ένιωθα παράξενα προστατευμένη. Του διάβαζα φωναχτά ποίηματα του Ελίτη από ένα λεπτό βιβλιαράκι που είχα πάντα μαζί μου. Άκουγε, στηρίζοντας το μάγουλό του στη γροθιά του, και κοιτούσε τη φωτιά. Οι σκιές από τις φλόγες χόρευαν στο πρόσωπό του, κάνοντας το πότε αυστηρό, πότε παιδικά ευάλωτο. «Όμορφα», είπε όταν τελείωσα. «Μόνο που εγώ δεν καταλαβαίνω από αυτά. Εγώ ξέρω περισσότερο πώς θροίζουν τα δέντρα». Σιώπησε, και μετά σηκώθηκε για να ρίξει ξύλα στη φωτιά. Περνώντας δίπλα από την καρέκλα μου, σταμάτησε για ένα δευτερόλεπτο. Ένιωσα τη σκιά του πάνω μου. Αργά, σχεδόν αέρινα, άπλωσε το χέρι του και απομάκρυνε μια τούφα μαλλιών από το πρόσωπό μου. Τα σκληρά του δάχτυλα άγγιξαν το μάγουλό μου τόσο απαλά, όσο θα μπορούσε κανείς να αγγίξει το φτερό μιας πεταλούδας. Διήρκεσε μόνο μια στιγμή. Αμέσως υποχώρησε, έβηξε και γύρισε προς τη φωτιά. Εκείνη τη νύχτα άργησα πολύ να κοιμηθώ, ξαπλωμένη στο κρύο κρεβάτι. Ξανά και ξανά έφερνα στο μυαλό μου αυτό το φευγαλαίο άγγιγμα. Ήταν τόσο δειλό και ταυτόχρονα τόσο γεμάτο ανίποτα συναισθήματα, που η καρδιά μου σταματούσε. Κατάλαβα ότι η καταιγίδα δεν μενόταν μόνο έξω από το παράθυρο. Ξεκινούσε και μέσα μου. Το τρίτο πρωί με ξύπνησε η σιωπή. Μια εκοφαντική, κρυστάλλινα καθαρή σιωπή, μέσα στην οποία ακουγόταν μόνο ο χτύπος της δικής μου καρδιάς. Η βροχή είχε σταματήσει. Πλησίασα στο παράθυρο και έμεινα άναυδη. Ο κόσμος ήταν πλημμένος και αστραφτερός. Κάθε χορταράκι, κάθε φύλλο στο δέντρο ήταν στολισμένο με διαμάντια από σταγόνες, και ο ουρανός πάνω από τα βουνά ήταν διαπεραστικά γαλανός. Όταν κατέβηκα, ο Δημήτρης στεκόταν ήδη στη βεράντα, κοιτάζοντας τη βρεγμένη γη που αχνίζε στον ήλιο. Στα χέρια του δεν κρατούσε ούτε εργαλείο, ούτε κούπα με τσάι. Απλώς στεκόταν, εισπνέοντας τον καθαρό αέρα. «Ο δρόμος μάλλον δεν θα έχει πια τόση λάσπη», είπε, χωρίς να γυρίσει. «Αν θέλεις, θα σε συνοδεύσω μέχρι το χωριό». Στη φωνή του δεν υπήρχε ούτε ίχνος επιθυμίας να φύγω. Ήταν απλώς μια ευγενική πρόταση, ένα χρέος φιλοξενίας.
Πλησίασα και στάθηκα δίπλα του. Μάλλον θα μείνω άλλη μια μέρα, απάντησα σιγανά. Να σας βοηθήσω να μαζέψετε τα κλαδιά που έσπασε η καταιγίδα. Γύρισε αργά το κεφάλι του, και για πρώτη φορά είδα στα μάτια του όχι απλώς έκπληξη ή αμηχανία, αλλά κάτι που έμοιαζε με δειλή ελπίδα. Όλη τη μέρα την περάσαμε έξω. Ο ήλιος έκαιγε, και από την υγρή γη αναδυόταν ένα πυκνό, μεθυστικό άρωμα. Ο Δημήτρης μου έδωσε παλιά γάντια εργασίας, που ήταν τεράστια για μένα και στέκονταν αστεία στα δάχτυλά μου. Μαζί μεταφέραμε τα σπασμένα κλαδιά, στιβάζοντας τα δίπλα στην αποθήκη. Η δουλειά δεν ήταν δύσκολη, και σχεδόν δεν μιλούσαμε, αλλά ένιωθα πως ανάμεσά μας γεννιόταν ένα νέο είδος οικειότητας. Όχι εκείνο που είχε επιβληθεί από την καταιγίδα και τον κλειστό χώρο, αλλά εκείνο που πηγάζει από την κοινή προσπάθεια, από τον κοινό ρυθμό των κινήσεων. Μετά το μεσημεριανό, με πήγε στις κυψέλες του, που βρίσκονταν στην άκρη του δάσους. Κινούνταν ανάμεσά τους ήρεμα και με αυτοπεποίθηση, εξηγώντας μου με σιγανή φωνή τους νόμους αυτού του μικρού, βουίζοντος κόσμου. Είναι σαν τους ανθρώπους, είπε, περνώντας την παλάμη του πάνω από ένα πλαίσιο με κυρίθρα. Νιώθουν τον φόβο, νιώθουν την ηρεμία, και δεν τους αρέσει η φασαρία. Κάποια στιγμή, για να μου δείξει κάτι, πήρε το χέρι μου στο δικό του. Η παλάμη του σκέπασε εντελώς τη δική μου. Τραχιά, γεμάτη ρόζους και παλιές γρατζουνιές, ήταν απίστευτα ζεστή και αξιόπιστη. Κράτησε το χέρι μου για ένα δευτερόλεπτο παραπάνω από όσο χρειαζόταν, και ένιωσα ένα ελαφρύ ρίγος να διαπερνά το δέρμα μου. Το βράδυ έπεσε στο αγρόκτημα παρατήρητα, βάφοντας τον ουρανό σε μελί και ροζ αποχρώσεις. Διπνήσαμε στη βεράντα, και ο αέρας ήταν γεμάτος από το τραγούδι των γρύλων. Όταν σκοτίνιασε εντελώς, επιστρέψαμε στο σπίτι. Ο Δημήτρης άναψε τη λάμπα και κάθισε να κονίσει ένα μαχαίρι. Τον παρακολουθούσα, τον τρόπο που η λεπίδα γλιστρούσε πάνω στην πέτρα, βγάζοντας σιωπηλούς πινθύρες. Στις κινήσεις του υπήρχε μια διαλογιστική συγκέντρωση. «Δημήτρη», άρχισα, χωρίς να ξέρω η ίδια γιατί αποφάσισα να ρωτήσω. «Δεν φοβάσαι ποτέ εδώ, μόνος σου?» Σταμάτησε να κονίζει το μαχαίρι και έμεινε για πολλή ώρα σιωπηλός, κοιτάζοντας τα χέρια του που ακουμπούσαν στο τραπέζι. «Ο φόβος είναι μέσα στο πλήθος», είπε τελικά με υπόκοφη φωνή. «Ενώ εδώ είναι αλλιώς, είναι συνήθεια». Σήκωσε προς εμένα τα φωτεινά, σοβαρά του μάτια. Υπήρχε σε αυτά μια τέτοια άβυσσος θλίψης και κάτι ακόμα, που η καρδιά μου σφίχτηκε. «Ελένη», άρχισε, και η φωνή του έτρεμε. «Μόνο μη γελάσεις». «Εντάξει». Κράτησα την αναπνοή μου. «Εγώ ποτέ δεν έχω πάει με γυναίκα». Η φράση έπεσε στη σιωπή του δωματίου σαν πέτρα σε βαθύ πηγάδι. Περίμενα να ηρεμήσουν οι κύκλοι στο νερό. Το βλέμμα του, καρφωμένο στο πρόσωπό μου, έψαχνε για χλευασμό, ήκτο, αποστροφή, αλλά δεν έβρισκε. Ούτε μία φορά, πρόσθεσε ψιθυριστά, σαν να ξεψυχούσε το τελευταίο του μυστικό. Ούτε καν με έχουν φιλήσει αληθινά. Κοιτούσα αυτόν το μεγάλο, δυνατό άντρα, που μόλις είχε απογυμνώσει μπροστά μου τη μεγαλύτερη του ευπάθεια, και ένιωθα ένα κύμα ανεξήγητης τρυφερότητας να με κατακλείζει. Σηκώθηκα, έκανα το γύρο του τραπεζιού και τον πλησίασα. Σφίχτηκε, έτοιμος για οποιοδήποτε χτύπημα. Άπλωσα αργά το χέρι μου και σκέπασα την παλάμη του, που ακουμπούσε στο τραπέζι. «Δεν είναι αργά», ψιθύρισα, νιώθοντας τα δάχτυλά του να τρέμουν κάτω από το χέρι μου. «Ποτέ δεν είναι αργά». Μετά από εκείνη τη νύχτα, όλα άλλαξαν. Η εξομολόγηση του Δημήτρη γκρέμισε τον αόρατο τοίχο, και στη θέση του άρχισε να μεγαλώνει κάτι εύθραυστο και τρυφερό. Το επόμενο πρωί, όταν του πήγα μια κούπα τσάι στη βεράντα, δεν απέστρεψε το βλέμμα του. Πήρε την κούπα, και τα δάχτυλά του σκέπασαν τα δικά μου. Έπειτα, αργά, σχεδόν με ευλάβεια, έσκυψε και άγγιξε τα χείλη μου. Ήταν ένα αδέξιο, άτεχνο φιλί, αλλά περιείχε τόση συγκρατημένη τρυφερότητα και καθαρότητα, που μου κόπηκε η ανάσα. Ζήσαμε έτσι, θαρείς, μια ολόκληρη αιωνιότητα, έχοντας ξεφύγει από το χρόνο. 2 εβδομάδες μετατράπηκαν σε μια μακρά, ηλιόλουστη μέρα. Εγώ του μάθαινα να μην φοβάται τα αγγίγματα, και εκείνος μου μάθαινε να καταλαβαίνω τη γλώσσα του δάσους και του ανέμου. Για πρώτη φορά στη ζωή μου ένιωθα ότι ήμουν στη θέση μου. Το μικρό μας αγρόκτημα έγινε ολόκληρος ο κόσμος, και μου φαινόταν ότι τίποτα πέρα από τα όρια του δεν υπήρχε. Αλλά ο έξω κόσμος μας υπενθύμησε την ύπαρξή του με τον πιο πεζό τρόπο. Μας τελείωνε το αλεύρι και το αλάτι. «Πρέπει να πάμε στη Λαϊκή στην Καλαμπάκα», είπε μια μέρα ο Δημήτρης. «Με την ευκαιρία, να σου πάρουμε και κανένα ρούχο. Δεν γίνεται να φορά συνέχεια το δικό μου πουκάμισο». Αν και μου άρεσε να φοράω το πουκάμισό του. Μέσα σε αυτό ένιωθα μικρή και προστατευμένη, συνεχώς τυλιγμένη στη μυρωδιά του.
Η καλαμπάκα βούιζε σαν αναστατωμένη κυψέλη. Μετά τη σιωπή του αγροκτήματος, ο θόρυβος, τα γέλια και η δυνατή μουσική με. Ο Δημήτρης ένιωθε άβολα. Φαινόταν στον τρόπο που είχε σφίξει τους ώμους του και προσπαθούσε να μένει κοντά μου. Ενώ πήγε να μιλήσει με έναν σιδερά για ένα καινούριο ινί για το άρωτρο, εγώ έμεινα κοντά στους πάγκους με τις πολύχρωμες μαντήλες και τις κορδέλες. Τέτοια όμορφη κοπέλα και να πλήττει ολομόναχη, άκουσα πίσω μου μια σίγουρη, βελούδινη φωνή. Γύρισα. Μπροστά μου στεκόταν ένας νεαρός, γύρω στα 23, όχι παραπάνω. Ξανθά μαλλιά, καμένα από τον ήλιο, μοντέρνο τζιμπουφάν και ένα χαμόγελο που, πιθανότατα, έλυανε τις καρδιές όλων των ντόπιων κοριτσιών. Δεν πλήττω, απάντησα, προσπαθώντας η φωνή μου να ακουστεί ψυχρή. Με λένε Παύλο, είπε, αγνοώντας τον τόνο μου. Εσένα, ή δεν είσαι από εδώ, τέτοιες σαν εσένα, τις καταλαβαίνουμε αμέσως. Το βλέμμα του ήταν ευθύ, αξιολογητικό, και αυτό με έκανε να νιώσω άβολα. Ήταν το ακριβώς αντίθετο του Δημήτρη. Αν στο Δημήτρη υπήρχε το βάθος και η ήσυχη δύναμη της γης, στον Παύλο υπήρχε η επιφανειακή λάμψη και η ενέργεια της φωτιάς. Ανταλλάξαμε μερικές ασήμαντες φράσεις, αλλά ένιωθα το βλέμμα του να γλιστράει στη φιγούρα μου, στο πρόσωπό μου, στα μαλλιά μου. Όταν επέστρεψε ο Δημήτρης, ο Παύλος του έριξε μια γρήγορη, ελαφρώς ειρωνική ματιά, μου έκλεισε το μάτι και χάθηκε μέσα στο πλήθος. Δεν είπα στον Δημήτρη για αυτή τη συζήτηση. Γιατί άλλωστε, μια ασημαντότητα. Αλλά αυτή η ασημαντότητα άφησε μια παράξενη γεύση στην ψυχή μου. Μια εβδομάδα αργότερα, στο χωριό γινόταν το πανηγύρι του Σωτήρος. Ο Δημήτρης δεν ήθελε να πάει, αλλά τον έπεισα εγώ. Μου είχε λείψει η μουσική, ο χορός, ο κόσμος. Η πλατεία ήταν πλημμυρισμένη από τα φώτα των γυρλάντων, μύριζε σουβλάκι και μαλλί της γριάς. Και, φυσικά, τον είδα ξανά. Ο Παύλος ήταν στο κέντρο μιας παρέας, γελούσε δυνατά, αλλά τα μάτια του με βρήκαν αμέσως μέσα στο πλήθος. Ο Δημήτρης συνάντησε έναν παλιό του γνωστό και απομακρύνθηκε για να μιλήσουν. Την ίδια στιγμή, δίπλα μου υλοποιήθηκε ο Παύλος. Τώρα δεν θα αρνηθείς να χορέψουμε, έτσι, δεν ρωτούσε, το δήλωνε. Χωρίς να περιμένει απάντηση, με άρπαξε από το χέρι και με τράβηξε στο κέντρο του χορευτικού κύκλου. Η μουσική ήταν γρήγορη, ξεσηκωτική. Το χέρι του ακούμπησε με σιγουριά στη μέση μου, τραβώντας με κοντά του. Ήταν εξαιρετικός χορευτής, και εγώ, χωρίς να το καταλάβω, παρασύρθηκα από το ρυθμό και την ορμή του. Ένιωθα πάνω μου δεκάδες περίεργα βλέμματα. Η γυναίκα του σιδερά ψιθύριζε κάτι στο αυτί της πολίτριας από τον μπακάλικο, και οι δυο τους μας κοιτούσαν στραβά. Δεν βαριέσαι με αυτό τον ερημίτη, μου ψιθύρισε ο Παύλος στο αυτί, όταν η μουσική άλλαξε σε ένα αργό κομμάτι. Η ανάσα του μου έκαψε το δέρμα. Μια γυναίκα σαν εσένα αξίζει περισσότερα. Δεν ξέρεις τίποτα, απάντησα, προσπαθώντας να απελευθερωθώ. Ξέρω αυτό που βλέπω. Τα δάχτυλά του στη μέση μου έσφιξαν λίγο πιο δυνατά. Βλέπω ένα λουλούδι που το έχουν κλειδώσει σε ένα σκοτεινό δωμάτιο. Όταν ο χορός τελείωσε, με τα μάγουλα να φλέγονται, επέστρεψα στο Δημήτρη. Δεν είπε τίποτα. Σε όλη τη διαδρομή για το σπίτι σιωπούσε. Αυτή η σιωπή ήταν πιο τρομακτική από οποιαδήποτε ερώτηση. Ξάπλωσα στο κρεβάτι, νιώθοντας προδότρια. Ξάπλωσε δίπλα μου, αλλά δεν με αγκάλιασε, όπως έκανε πάντα. Απλώς ξάπλωσε, γυρισμένος προς τον τοίχο, και ήξερα ότι δεν κοιμόταν. Ο ιδανικός μας κόσμος, χτισμένος στο απομονωμένο αγρόκτημα, είχε αποκτήσει την πρώτη, αλλά πολύ βαθιά, ρογμή. Οι μέρες μετά το πανηγύρι μετατράπηκαν σε βασανιστήριο. Ζούσαμε κάτω από την ίδια στέγη, τρώγαμε στο ίδιο τραπέζι, αλλά ανάμεσά μας είχε υψωθεί ένας γυάλινος τοίχος. Ο Δημήτρης έφευγε για δουλειά με την αυγή και γυρνούσε αργά το βράδυ, κουρασμένος και σιωπηλός. Δεν με αγκάλιαζε πια τα βράδια. Απλώς ξάπλωνε δίπλα μου, και ένιωθα το κρύο της κενότητας, που ήταν πιο τρομακτικό από οποιονδήποτε καυγά. Δεν με κατηγορούσε, δεν ρωτούσε. Απλώς απομονώθηκε, γύρισε πίσω στο καβούκι του, και εγώ δεν ήξερα πώς να τον πλησιάσω. Και ο Παύλος, αντίθετα, γινόταν όλο και πιο επίμονος. Λες και τα κουτσομπολιά, που σίγουρα είχαν πλέον εξαπλωθεί στο χωριό, τον εξητάραν ακόμη περισσότερο. Μια μέρα με περίμενε στη βρύση, όταν πήγα για νερό. Στο είπα εγώ ότι δεν μπορεί να σε διαχειριστεί, είπε, κλείνοντάς μου το δρόμο. Είναι ένας άγριος, Ελένη. Ενώ εσύ αξίζεις μια γιορτή κάθε μέρα. Έλα μαζί μου. Άσε με ήσυχη, φώναξα. Αλλά η φωνή μου ακούστηκε αξιολύπητη. Ένα κομμάτι του εαυτού μου, αυτό που είχε κουραστεί από την καταπιεστική σιωπή στο σπίτι, προδοτικά ανατρίχιαζε από την προσοχή του. Η λύση ήρθε την Πέμπτη.
Ο Δημήτρης γύρισε από το χωράφι νωρίτερα από το συνηθισμένο. Κατάλαβα αμέσως ότι κάτι είχε συμβεί. Μπήκε στην κουζίνα, έβγαλε το παλιό του κασκέτο και το ακούμπησε στο τραπέζι. Τα χέρια του έτρεμαν. Η γυναίκα του σιδεράου με λυπήθηκε σήμερα, είπε σιγανά, κοιτάζοντας ένα σταθερό σημείο στον τοίχο. Μου είπε να σε προσέχω, αλλιώς θα σε πάρουν. Σταμάτησε, παίρνοντας μια βαθιά ανάσα. Όλοι τους, όλο το χωριό. Γελάνε μαζί μου, έτσι δεν είναι. Σιωπούσα, ανίκανη να αρθρώσω λέξη. Γιατί, Ελένη, με κοίταξε για πρώτη φορά στα μάτια, και υπήρχε μέσα τους τόσος πόνος, που μόλις και μετά βία στεκόμουν στα πόδια μου. Εγώ σου άνοιξα την ψυχή μου. Όλοι, όσοι είχα. Δεν ήταν αρκετό. Δήμο. Έκανε ένα βήμα προς το μέρος του, αλλά εκείνος οπισθοχώρησε. Μη. Απλά πες μου την αλήθεια. Θέλεις να φύγεις μαζί του? Δεν ήξερα τι να απαντήσω. Αγαπούσα την ήσυχη τρυφερότητά του, την αξιοπιστία του, το μικρό μας κόσμο. Αλλά η ορμή του Παύλου, οι υποσχέσεις του για μια άλλη, λαμπερή ζωή, μου είχαν πάρει το μυαλό. Η σιωπή μου ήταν γι' αυτόν χειρότερη από οποιαδήποτε απάντηση. Είδα στα μάτια του να σβήνει η τελευταία ελπίδα. Και εκείνη ακριβώς τη στιγμή, η πόρτα της βεράντας άνοιξε διάπλατα. Στο κατόφλι στεκόταν ο Παύλος, σίγουρος, χαμογελαστός, με μια ανθοδέσμια αγριολούλουδα στα χέρια. Είχε έρθει να πάρει το βραβείο του. Βλέποντάς μας, συνοφριώθηκε, αλλά αμέσως ξαναφόρεσε το χαρακτηριστικό του χαμόγελο. «Αλφα, μαζεύεις ήδη τα πράγματά σου, βλέπω», είπε, γνέφοντας προς το μέρος μου. «Μην ανησυχείς, θα βοηθήσω». Ο Δημήτρης γύρισε αργά προς το μέρος του. Δεν είπε λέξη. Απλώς τον κοιτούσε. Και σε αυτό το βλέμμα δεν υπήρχε μίσος, μόνο μια απέραντη, θανάσιμη κούραση. Το βλέμμα ενός ανθρώπου από τον οποίο είχαν πάρει και το τελευταίο του στήριγμα. «Ελένη, πάμε», ο Παύλος έκανε ένα βήμα προς εμένα, απλώνοντας το χέρι του. «Αρκετά έπαιξες σε αυτή την ποιμενική σκηνή. Αυτή δεν είναι η ζωή σου. 2 κόσμοι, 2 ζωές, 2 άντρες. Ο ένας σιωπηλός, πληγωμένος, προσφέροντάς μου τη ραγισμένη του καρδιά. Ο άλλος, λαμπερός, αυτάρεσκος, προσφέροντάς μου μια όμορφη ψευδαίσθηση. Και οι δύο με κοιτούσαν, περιμένοντας μια απόφαση. Η πίεση ήταν αφόρητη. Οι τοίχοι του σπιτιού, που μέχρι πρόσφατα μου φαίνονταν καταφύγιο, άρχισαν να με πνίγουν, να μου στερούν τον αέρα από τα πνευμόνια. Εγώ. Ψιθύρισα, κοιτάζοντας πότε τον έναν, πότε τον άλλον. «Συγγνώμη, δεν μπορώ». Και έτρεξα. Έσπρωξα τον Παύλο, πέρασα σαν σύμφωνας δίπλα από τον Δημήτρη που είχε μείνει ακίνητο σαν πέτρινο άγαλμα, πετάχτηκα έξω από την πόρτα και άρχισα να τρέχω μακριά. Έτρεχα στο μονοπάτι, χωρίς να βλέπω που πάω, κυνηγημένη από τον άνεμο και τα δικά μου λυπητερά κλάματα. Έτρεχα μακριά και από τους δύο, από την επιλογή που δεν μπορούσα να κάνω, από την αγάπη που μου προκαλούσε πόνο, και από τον πειρασμό που απειλούσε με καταστροφή. Έτρεχα από τον ίδιο μου τον εαυτό. Πίσω μου έμεινε το αγρόκτημα, στην πόρτα του οποίου είχαν 2 σιλουέτες, το παρελθόν και το μέλλον που δεν κατάφερα να συμφιλιώσω. Και μπροστά μου υπήρχε μόνο το άγνωστο.